Ο Θέμης λοιπόν έκανε μια πολύ συγκινητική εξομολόγηση, έκανε τη γραμμή της ζωής που την είδαμε που την είχαν κάνει και άλλοι παίκτες. Και αυτό έτσι δηλαδή που εγώ το είδα και μου σφίχθηκε το στομάχι, ήταν το σημείο που οι γονείς του έμαθαν ότι είναι γκέι και ουσιαστικά έγιναν εχθροί μέσα στο ίδιο σπίτι. Και ακόμα περισσότερο το σκηνικό που δέχτηκε μια ομοφοβική επίθεση και φοβήθηκε κυριολεκτικά για τη ζωή του. Για να το δούμε. Το 2010 η μητέρα μου ήταν έγκυος σε δίδυμα, όπου και τα δύο παιδιά μετά από λίγες μέρες αφού γεννήθηκαν, πέθαναν. Το 2016 ήταν η χρονιά όπου ανακάλυψαν οι γονείς μου ότι είμαι γκέι. Δεν μου συμπεριφέρθηκαν πάρα πολύ όμορφα, δεν το πήραν καθόλου καλά. Υπήρχαν άπειρες φορές όπου με βρίζανε, μου μιλάγανε άσχημα. Υπήρχαν έντονοι καυγάδες στο σπίτι. Γίναμε εχθροί. Το μόνο πράγμα που υπήρχε πάνω μου ήταν μια ταμπέλα που έγραφε «γκέι». Ένιωσα την απόλυτη απόρριψη. Ένιωσα ότι οι γονείς μου δεν με αγαπάνε. Ότι με μισούνε. Ένιωσα ότι είμαι η ντροπή της οικογένειας. Το 2018 είναι η χρονιά όπου παράτησα το σχολείο. Γκέι. Ήθελα να πάω σε Νεπάλ, όπου είχε αισθητική. Μέχρι που οι γονείς μου αποφάσισαν ότι το μακιγιάζ δεν είναι πάρα πολύ αρενοπό και πολύ αντρικό και είναι πολύ γκέι. Οπότε αποφάσισαν να με αλλάξουν σχολείο. Με πήγανε σε ένα σχολείο όπου δεν ήθελα να πάω. Οπότε αποφάσισα να παρατήσω το λύκειο. Θέλω να στείλω ένα μήνυμα στους γονείς μου. Εγώ δεν έπαιψα ποτέ να τους αγαπάω. Αλλά ήρθε η ώρα να αποδεχτούν αυτό που πραγματικά είμαι. Είμαι ο Θέμης, είμαι γκέι και αυτή τη στιγμή είμαι πολύ ευτυχισμένος που είμαι εδώ. Εδώ στο πλατό απόψε βρίσκεται η Λία, η κολλητή σου φίλη. Λία! Σε βλέπουμε κάθε μέρα, είσαι η χαρά μας, η μάνα μου σε λατρεύει, η γιαγιά μου επίσης. Φιλάκια στη μαμά σου και στη γιαγιά σου. Έχω την άποψη ότι προκαλείς με την εμφάνισή σου, ακόμα και με τον τρόπο ομιλίας. Θες να προκαλείς, το κάνεις για κάποιο λόγο ή πιστεύεις ότι δεν προκαλείς? Δεν προσπαθώ να προκαλώ, απλά μ' αρέσουν τα διαφορετικά μαλλιά, τα βαμμένα μαλλιά, αλλάζω συχνά looks. Μ' αρέσει πάρα πολύ το μακιάζ, είναι κάτι που αγαπώ από πολύ μικρός. Και η φωνή μου είναι έτσι από πάντα, έχω αυτή τη σπαστική φωνή, συγγνώμη. Συγγνώμη, εγώ φταίω. Τη στιγμή που είπε ότι στο πλατό είναι η Λία, και εγώ βλέποντάς το, νόμιζα ότι θα λέγε στο πλατό είναι οι γονείς του. Πάγωσε και ο ίδιος, το είδες. Δεν ξέρουμε αν η παραγωγή θα έχει επικοινωνήσει με τους γονείς του, δεν το γνωρίζει κανείς αυτό, αν θα γίνει μελλοντικά. Οτιδήποτε, τι θα ξέρουμε αυτά. Τέλος πάντων. Δεν το ξέρουμε. Πάντως ένα θέλω να πω, που ήθελα να το πω και εκεί, αλλά το πήρε ο Ανδρέας πάνω του και καλά έκανα λίμωνο. Δεν νομίζω να υπάρχει γονιός που μισεί το παιδί του. Όχι, παιδιά. Εγώ μιλάω ως γονιός τώρα, δεν ξέρω τι έχει συμβεί, δεν ξέρω. Αλλά επειδή άκουσα το Θέμη να το λέει, δεν νομίζω ότι υπάρχει στον κόσμο κανένας γονιός που να μισεί το παιδί του. Δεν ξέρω αν μπορούν, αν θέλουν να διαχειριστούν μια κατάσταση ή για να το τακτοποιήσουν μέσα τους. Mm. Αλλά το μισό το παιδί μου είναι πολύ βαριά κουβέντα και νομίζω δεν υπάρχει. Σε μια ευαίσθητη ηλικία όμως, όχι, έτσι το εισέπραξε. Ακριβώς. Και όχι μόνο αυτό. Εγώ μιλάω, αντιλαμβάνομαι τι λέει ο Θέμης, αλλά μιλάω από την πλευρά των γονιών. Ξέρεις κάτι, είπε κάτι, ήταν μια φράση που είπε «Δεν με αγαπούν, με μισούν». Δηλαδή στην ουσία έβαλε σε μια φράση το ότι δεν με αγαπούν. Αυτό εννοεί ότι δεν με υποστηρίζουν, δεν σέβονται τις επιλογές μου. Δεν με αποδέχονται και αυτό το μεταφράζει σε μίσος. Είναι πάγια ψυχολογική αντίδραση αυτή. Όταν κάποιος δεν σε αποδέχεται, νομίζω ότι σε μισεί. Ούτως ή άλλως όλα αυτά, παιδιά, είναι μια κραυγή απόγνωσης ενός ανθρώπου που θέλει να τον αποδεχτούν. Το παιδί αυτό όμως είπε ότι δεν έπαψα ποτέ να τους αγαπώ. Ναι, βέβαια. Και όταν το ρώτησα για την αγκαλιά, αν θα ήθελες των γονιών σου ή του έρωτα καμένου. Ναι, ναι. Και λέει των γονιών μου. Αλίμον. Μα περίμενε ότι θα είναι οι γονείς του εκεί. Αυτό περίμενε από την αντίδραση, αυτό καταλάβαμε. Ναι. Ότι περίμενε ότι αντί για τη φίλη του, που την ξέρει, περίμενε τους γονείς του. Που ευχαρίστησε και την οικογένεια της φίλης του, που τον βάλανε στο σπίτι τους, έτσι. Πολύ σημαντικό αυτό. Ναι. Ευχαρίστησε δημόσια και τους γονείς της φίλης του. Φίλης του. Γιατί τον βάλανε στο σπίτι τους όταν το δικό του.